γιουβέτσι οσομπούκο με κρυθαράκι μέτριο ήλιος. Ποιος μπορεί να αντισταθεί? Ένα πεντανόστιμο φαγητό που θα το φτιάξουμε βήμα-βήμα. Πάμε! Ζεσταίνω το ελαιόλαδο σε βαθύ τηγάνι, αλευρώνω καλά τα κομμάτια του κρέατος και σοτάρω το κρέας από τις δύο πλευρές μέχρι να πάρει χρώμα. Μεταφέρω το κρέας στο ταψί. Ζεσταίνω ελαιόλαδο και βούτυρο σε βαθύ τηγάνι και σοτάρω πρώτα το κρεμμύδι. Αλατίζω. Κατόπιν προσθέτω καρότα, σέλερι και μόλις μαλακώσουν καλά, σβήνω με το κόκκινο κρασί. Βάζω το ζωμό, τα ντοματάκια, τις λιαστές ντομάτες και το μπαλτέ. Ανακατεύω καλά. Αλατοπιπερώνω και προσθέτω το μπαχάρι. Βράζω τη σάλτσα για 10 λεπτά και κατόπιν την προσθέτω στο ταψί με το κρέας. Σκεπάζω το ταψί με το καπάκι και το μεταφέρω σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς για να ψηθεί 45 λεπτά. Στο μεταξύ, σε αντικολλητικό τηγάνι, σοτάρω σε ελαιόλαδο το μέτριο κρυθαράκι ήλιος για 2 λεπτά. Βγάζω το ταψί από το φούρνο και προσθέτω το κρυθαράκι στο μείγμα. Ανακατεύω καλά. Ξαναβάζω το ταψί στο φούρνο και ψήνω για 20 λεπτά μέχρι να φουσκώσει το κρυθαράκι. Βγάζω από το φούρνο και σερβίρω το γιουβέτσι μου με κεφαλοτήρι και ψιλοκομμένο μαϊντανό. Έτοιμο το φαγάκι μας. Ένα φαγητό οικογενειακό, καθημερινό, παραδοσιακά ελληνικό, οσομπούκο λοιπόν, με κρυθαράκι μέτριο ήλιος. Θέλω να το φτιάξετε. Γίνεται τέλειο.